εδώ, στο αρμάρι. Πάμε Big Trouble. Ω, να το. Αφού να θέλω να μην μπεις. Αν γίνει ο Παύλο να μπει 3RT, την έβαψες φίλε. Είναι τέλειος το parkour φίλε. Δεν προλαβαίνεις να κάνεις τίποτα. Έψε το parkour, fuck, πρώτη φορά. Είναι σπαστικό ρε, επειδή έχει το brown clay και δεν βλέπω τίποτα. Όχι! Έπεσες. Με πεις αυτό. Πρέπει να χρησιμοποιήσω το checkpoint. Καλά μην εκεί, θα σου φέρω items. Απλά ζήσε. Και Parkour for the win! σκοτώθηκα. Α, ναι, δεν σημαίνει. Ρε, ήμουνα και κατά λάθος, κοίταξα δίπλα μου και τέτοιο και αντί να πάτησα W, πάτησα Α και έπεσα. Στη λάβα. Μμ. Στη λάβα είναι αυτή. Όχι maze ρε, τάνες μπήκα. Περίμενε ρε. Φίλε, παίρνουνε maze ρε. Το μισό το maze είναι πανεύκολο, βαριέσαι στη ζωή σου. 3 στους 7 maze. Ω, πολύ. Πολύ σπαστικό γιατί όταν έχεις το rec. Είσαι με ρε φίλε. Άντε για GG. Μπες maze, 5 στους 7. Πρέπει να μπεις maze. Μόλις βγεις αμέσως πάρε το paper και μπες maze. Μπες maze, είμαι μέσα 6 στους 7. Μπήκες. Yes! Ωραία. Μη φωνάζεις. Ωραία φίλε, γιατί να παίξουμε αυτό το εύκολο παιχνίδι. Ρε βλάκα, το βαριέσαι. Αν είσαι μπίστο όμως, το βρίζω. Οκ. Κουτέλης πάλι. Παίζω νουμπ. Κουτέλης. Κουτέλης. Κουτάλι. Πώς σε λένε? Κουτέλη. Οπ, δες που έπεσε. Really. Ωραία. Βάλε checkpoint. Εγώ είμαι στα κάτω. Έβαλα και τη σκοπή και το checkpoint ρε. Στην δίπλα- Τροπλιτσάρα! Μη φωνάζεις. Όχι. Μην Δεν με πεθάνεις. σκοτώνεις. Οκ, περίμενε, μην πεις πουθενά. Maze, είναι σε λίγο τελειώνει. Πάω Skyrim. Όχι, μην μπεις Skyrim. Δεν πειράζει, θα μπω Skyrim. Είναι το μόνο map που το έχω τερματίσει μόνο μια φορά. Έχω τερματίσει όλα πάρα πολλές φορές. Και το Skyrim. Και το Beast κόλλησε τις τρύπες γιατί βλέπω το experience και δείχνει πως σκοτώνει το Beast. Οκ, το ρίχνουμε με τέτοιες λιθότητες που ξέρεις όπως λέγεται. Με τον bow μπαίνω μέσα στην τρύπα του. Fuck you! Εγώ έπαιζα από παλιά ρε. Το φάγαμε, νικήσαμε. Ρε βλάκα, δεν ξέρεις πως λαγκάρω. Ρε, εγώ δεν ξέρεις πού είμαι. Εγώ είμαι κάτω στο κάτω. Περίμενε, τελειώσαμε εμείς. Πού είσαι? Skyrim. Ξεκίνησε. Όχι. Μπες σε Skyscape. Γράψε ότι κάνεις ρέγγι για να μπουνε. Ξεκαλά μπαίνω Skyrim. Πόρα. Το μισό. Τώρα βγήκα ρε φίλε, δεν δουλεύεις. Από τι? Τώρα έρχομαι Skype. Πού να πάμε? Πού είναι πιο πολύ? Μπήκα Skyscape, έλα από Skyscape. Έλα εδώ, βγες. Στο Skyrim είναι 5 σε 7. Οκ, μπήκα, βασικά ξεκίνησε. Ρε φίλε. Πού πάμε? Πάω Skype. Οκ. Οκ, ξεκινάει φίλε. Γράψε ότι κάνεις ρέγγι για να μπουν άτομα. 5 σε 7, ακολούθαμε, οκ. Φίλε, είναι ωραίο το σκηνή. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το Skyscape. Δεν μου αρέσει το Skyrim μόνο. Αν είμαι Beast. Μην είμαι στο πράγμα. Οκ. Galaxy Night. Γαλαξία. Οκ, ακολούθα.
Έλα από πίσω από το σπίτι, υπάρχει ένα path. Μην μπες εκεί. Είσαι πολύ κατέβηκε. Ρίλε, έπεσες. Δεν βλέπω τίποτα ρε φίλε. Εγώ χρησιμοποιώ το F5 για να βλέπω ποιος είναι πίσω. Ρε βλάκα, ήμουν εκεί πέρα και έχω χαμηλά τη φωτεινότητα. Από εδώ, από εδώ. Και δεν έβλεπα τίποτα βλάκα. Που αν ξέρει το path του βάψω. For the win. Μην κάνεις long jumps. Έπειτα εδώ πέρα πιο safe. Εγώ κάνω long jumps. Πάτε τα πρέζου που λες για μένα. TNT, τα πάτησα. Μ' αρέσει να τα πατάω. Ξέρεις, είναι ότι αν πας από το path, πας και πιο γρήγορα. Είναι και πιο ασφαλές. Διότι το path τι έχει να φοβηθείς. Μισή ώρα ο άλλος κάνει parkour και τώρα αναγκάστηκε να βάλει το checkpoint. Και κολλάω. Οκ, πρόσεξε που πας έτσι. Μη στρίψεις το σπίτι. Πού είσαι? Έλα. Έρχομαι. Πω, έπαιζα χτες ένα έγκους με τον Captain Ralph ρε. Και παίζαμε μία ώρα. Και στο τέλος βγάζει ένα ότι θα κάνει product στο lag. Και να τους έχουμε νικήσει όλους ρε. Και να κυνηγάω έναν μπλε, να τον βαράω έναν γύμνο, του έσπασα το egg. Και ξαφνικά να λέει σε ένα δευτερόλεπτο. Και να πετάει όλο τον σερβερ έξω. Να βλέπεις το chat όλους να βρίζουνε. Έλα εδώ. Μην πεις εδώ πέρα, οκ. Για να μην σκάσεις τα TNT και μετά να πάμε. Έλα από εδώ πας. Από εκεί πέρα δεν έχει κάτι. Βασικά έχει. Δεν έχει όμως items. Νικήσαμε. Βγήκε. Νίκη! Βασικά αυτός ή έπεσε σε παρκούρι. Όταν νικάς δεν λαγκάρεις λίγο με το rec. Ναι. Και Όταν... πριν εγώ προχωρούσα, λάγκαρα. Εγώ, island, μια χαρά, ωραία, island. Island. Όσο για το Five Nights at Freddy's, μπορεί να σταματήσει τη σειρά. Τι? Δεν μπορεί να σταματήσει τη σειρά, θα κάνω άλλα βίντεο στο FNAF. Θα κάνουμε εμείς τα σκάβος. 5 βίντεο. Όχι ρε φίλε. Δεν το πιστεύω. Ετοιμάσαι να χάσει. Καλά, είμαι εγώ και ο Παύλα Μπίτερ για κάτι. Που έχει ένα skin καλά σαν σκύβρο. Έχεις χάσει 1000%. Για ένα λόγο εμένα πήγε το Woodjumper, ενώ είχα... Τι είχες? Αφού το Zaper πάντα μέσα είναι. Έρχομαι ράνε. Κάνει βλάκα. OMG! Βλάκα, πέρασα, βρήκα ένα path που προσπαθούσα να κάνω την άλλη φορά σε ένα βίντεο μου και έπεσα. Φίλε, είμαστε σχεδόν στο chest. Περάσαμε το μισό, γι' αυτό μου αρέσει αυτός που σου λέω ότι ο Παύλα μπει κάτι. Ξέρει τα πάντα φίλε στο Run for the Beast. Άντε, για είμαι στα chest. Κολλάω άπειρα. Και ξέρω τι κάνω, Ρέξ, θα με βοηθάς κάποιο βίντεο. Έπεσα! Έχασες. Έπεσα. Λάβα. Περιμένω λίγο. Τι ακούγεται έτσι.
Χρήστο, δεν ακούγεται έτσι. Χρήστο, τι κάνεις? Έτσι. Τι ακούγονταν έτσι? Λοιπόν, Ω. Πού είσαι εσύ? είμαι κάτω στο νερό. Ρίλε κόμμα. Ναι. Να ξέρεις, νομίζω είναι ο άλλος εκεί πέρα και σου κάνει bow shot. Πού είσαι? Α, δεν λέγω έτσι. Κάτω στο νερό. Στο νερό είσαι ακόμα? Δεν μπορώ. Έλα ρε, μην αργείς. Μα δεν μπορώ να βγω. Από το νερό. Ναι, Υπάρχει μια σκάλα που μπαίνει σε ένα σπίτι. ναι. Μετά από αυτό το σπίτι μένεις εκεί μέσα. Όχι ότι υπάρχει από δίπλα σου κάτι σκαλίτες από μπλοκ σε μπλοκ και σε βγαίνει και σε βγάζει πάνω στο καράβι, λέω τώρα ίσως. Δεν πειράζει. Μου γράφουν κάποιοι πως θα λένε στο YouTube με εμένα και εσένα. Και θέλω να δουν το βίντεο που κάνουμε τώρα, για να φαίνονται. Φίλε, είναι πολύ hacker αυτός ο... Ποιος? Για κάτω. Ο Παύλα Μπι. Δεν είναι καθόλου hacker, φίλε. Καθόλου Α, hacker. δεν είναι καθόλου hacker, βγαίνω κατευθείαν, με αρχίζει με το πόδι. Ούτε ήξερα πως βγαίνω κατευθείαν, τι είναι. Όχι ότι έχει μάλλον έχει γαμάτο ψι και ότι έχει το ωραίο, έχει, φαίνεται, σε βλέπει. Λέω τώρα. Πού είσαι τώρα? Να φαίνεσαι ρε. Μπράβο. Αν έπεσες πήγαινε από την... Υπάρχει... Δεν πας από εκεί. Από εκεί πέρα πας που ρίχνω με τον bow. Και πηδάς στα παιδιά του άλλου καραβιού. Εκεί πέρα. Οκ, και έλα να τον φας σε PvP. Οκ, και από εκεί βγαίνει από ένα χρυσό, ένα golden block. Από πάνω θα πας, πού είσαι? Οκ. Αγκάρο. Ναι, 2 vs 1. Έχεις Zaper. Θα πεθάνεις, δεν νομίζεις να μπορείς να κολυμπήσεις τη λάβη και να ζήσεις. Οκ. GG. Πρέπει να δεις, ήταν ένα... τόσο χρειάζεται να βρω ένα path, πώς πάμε. Και τώρα ήταν αυτός μπροστά μου και τον ακολούθησα. Φίλοι, δεν ξέρεις τι τέλος που είναι. Πάμε Woodrun. Τελευταίο. Τελευταίο μάπα για το Ναι, βίντεο. στο description βάλω το κανάλι μου, Οκ. Ρε, πρέπει να αλλάξω όνομα, κάποιος μου το άλλαξε και το έβαλε Nightmare. Λέει και εγώ τι όνομα είναι αυτό. Θα το βάλω χωρίς Scavenger. Εγώ μάλλον το όνομά μου μπορώ να ξανακάνω Pro Gamer Storm. Αν είμαι Beast. Μόνο Beast δεν θέλω να είμαι. Όχι ρε φίλε.
Θέλω κάντε μια. Δεν πειράζει. Ρε, γιατί έχω πάλι βούτε. Και το χειρότερο είναι ότι είμαι εγώ και ο B3 κάτι. Που ο B3 κάτι είναι αυτός που θα κάνει όλο το parkour. Που ανέβηκε. Ρε, ξέρει glitch. Ναι. Πονάω. Τα μισά, μη που φωνάζεις κι εγώ λαγκάρω λίγο. Παίζουμε με 30 FPS σχεδόν. 21-30. 21-30. Εγώ δεν μπορώ να σκοτώσω άλλο. Που είναι αυτό μετά το τέτοιο και που βάζεις το checkpoint και ανεβαίνεις. Που είναι κάτι όχι bars. Το έχεις τερματίσει το κουρτόν, έτσι. Ναι. Σε ένα σημείο δεν είναι ένα μέρος που κάνεις, έχει δύο στήλες με parkour και οι περισσότεροι βάζουν checkpoint για να ανέβουν. Ναι, μετά είναι αυτά τα jumps στην αρχή. Κάποιες φορές θα περνάω με τη μία όπως τώρα, αλλά κάποιες φορές δεν ξέρω τι παθαίνω και δεν μπορώ να τα κάνω, φίλε. Αν κοιτάξεις σε κάποιο βίντεο το κάνω με τη μία και σε κάποια άλλα κάνω μία ώρα να το τερματίσω. Παίρνω 2 armor να δώσω σε κάποιον. Τι στο διάολο. Ανέβαινε ένας από τον τοίχο. Και πω φίλε, ξέρουν όλα τα path. Και μας έχει και μας περνάνε όλοι. Hello. Και, είσαι κολόφαρδος. Ναι, λες να με κάνει κάτι αυτός. Με έχεις πρίξει με αυτό, ναι. Oh. Ψόφα, μια φορά ψόφα. Μην βάρας με τον boss. Ξέρω που πάνω χαρά εκεί πέρα κάθομαι. Αν σε βαστάει, έλα το κάτω. Περίμενα να το δώσω. Αχα. Ναι, 2-2-1, πολύ δίκιο. Του φέρα armor και άλλος είναι από πάνω σου, πρόσεξε. Οκ, δεν με βάζεις Raper. Να, πως πες με Raffle, Φλάζει. Σε Raffle δεν πεις, έτσι παίζεις. Ρε βλάκα, γιατί να σε μπεις όλη την ώρα. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζουμε να σας άρεσε και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.